Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Γρήγορο βιντεάκι, μιας και δεν είναι ένα πολύ καινούριο προϊόν. Είναι το Logitech, όπως βλέπετε, Silent Wireless Combo MK295, MK295 να το πούμε καλύτερα στα ελληνικά. Είναι ένα πληκτρολόγιο που κυκλοφορεί πολύ καιρό, νομίζω περίπου στο 2021 κυκλοφόρησε. Γιατί το φέραμε τώρα? Πολύ απλά, φίλος του καναλιού μας ζήτησε ένα πληκτρολόγιο, αν υπήρχε και το ποντίκι θετικό θα ήτανε, αλλά κυρίως το πληκτρολόγιο τον ένοιαζε, ήθελε, επειδή είναι για περιβάλλον γραφείου, ό,τι πιο καλό, εργονομικό, επώνυμο, αλλά κυρίως αθόρυβο. Όταν είσαι σε ένα χώρο με πολλά άτομα, ακόμα και αυτό το συνεχόμενο τάκα το πληκτρολόγιο μπορεί να είναι λίγο εκνευριστικό. Οπότε του συστήσαμε το συγκεκριμένο, το βρήκαμε και σε προσφορά σε μια αλυσίδα που έδινε και μια προσφορά επιστροφής στο ΦΠΑ. Η λιανική του εδώ στην Ελλάδα είναι γύρω στα 45 ευρώ, οπότε μας ήρθε λίγο πάνω από 35, κάπου εκεί περίπου ήταν το συνολικό κοστολόγιο. Να βγάλουμε εδώ είναι λίγο δύσκολο. Αυτό εδώ πέρα προσπαθώ να βγάλω το σύνορα. Είναι ο δέκτης, ο USB, ο Wi-Fi ουσιαστικά. Είναι ο αναμεταδότης που δουλεύει και το πληκτρολόγιο και το ποντίκι. Αυτό είναι λοιπόν το πληκτρολόγιο. Το βγάλουμε και από το σακουλάκι του. Αυτό εδώ πέρα βλέπετε είναι, σε σύγκριση και με το δικό μου, είναι full κανονικού μεγέθους, 104 αν δεν κάνω λάθος, είναι τα σωστά τα πλήθρα. Μπορεί να λέω λίγο παραπάνω, το σημαντικό είναι αυτό εδώ το κομμάτι, δηλαδή ότι έχουμε full κανονικό πληκτρολόγιο και τα βοηθητικά βλέπετε με το home insert και αριθμητικό πληκτρολόγιο. Άρα λέμε ότι είναι ένα κανονικό πληκτρολόγιο πλήρη μεγέθους. Έχουμε μαζί και το ποντίκι και αυτό της Logitech. Θεωρητικά το λέει ότι είναι full μεγέθους. Τώρα όπως βλέπετε στο δικό μου το μέγεθος δεν ταιριάζει. Επειδή είναι για γυναίκα ίσως να την βολέψει καλύτερα. Και αυτό ασύρματο, βλέπετε έχουμε εδώ το χαρτάκι γιατί έχει ενσωματωμένες μπαταρίες. Μία μπαταρία ΑΑ για το ποντίκι, δύο μπαταρίες για το πληκτρολόγιο, είναι εδώ πέρα. Εδώ έχουμε και τα ειδικά, τα stand για να μπορούμε να το βάλουμε να καθίσει έτσι. Και βλέπετε εδώ η μεγάλη διαφοροποίηση του συγκεκριμένου πληκτρολογίου. Silent Touch είναι το μόνο πληκτρολόγιο που έχει τη συγκεκριμένη σφραγίδα, να το πούμε έτσι, από τη Logitech. Και τι σημαίνει αυτό? Δεν καταλάβετε στην πράξη. Το δικό μου είναι ένα μηχανικό πληκτρολόγιο με Cherry MX, τους κόκκινους διακόπτες, που σημαίνει ότι είναι η πιο αθόρυβη, δεν είναι αυτοί που κάνουν κλικ. Παρ' όλα αυτά, όταν πληκτρολογείς ακούγεται αυτό εδώ. Ενώ εδώ εντάξει δεν έχει την ίδια αίσθηση, είναι ένα πληκτρολόγιο με βράνης, αλλά βλέπετε ο θόρυβος είναι σχεδόν ανύπαρκτος. Μπορείς να χτυπάς εδώ, να πληκτρολογείς, βλέπετε και ενώ μιλάω και δεν ακούγεται τίποτα. Αν το κάνω το ίδιο εδώ, και σας επαναλαμβάνω ότι αυτό δεν είναι οι διακόπτες, οι clickable, αυτοί που έχουν θόρυβο και μόνο διακόπτη. Είναι οι αθόρυβοι μηχανικοί διακόπτες. Εδώ όμως, παρόλο που είναι μεμβράνη που έτσι καλώς είναι πιο αθόρυβο, είναι ένα κλικ παραπάνω. Το εναλλακτικό για τη Logitech και παραδείγματος χάρη είναι το MK540, αλλά και εκτός ότι είναι λίγο πιο ακριβό και σαν δυνατός χαρακτηριστικά, κυρίως και σαν τιμή, και αυτό σε συνδυασμό με ποντίκι, η βασική διαφορά είναι ότι δεν έχει πλήρους μεγέθους πλήκτρα. Βλέπετε εδώ πέρα, εντάξει, δεν έχει το μήκος που έχει το δικό μου, το control βλέπετε εδώ πέρα, είναι πιο μικρό. Παρόλα αυτά δεν θεωρείται ότι είναι slim το μέγεθος του πλήκτρου. Το MK540 είναι ακόμα λίγο πιο χαμηλή και αυτό είναι πιο χαμηλή σχέση με μένα, βλέπετε, αλλά τουλάχιστον παραπέμπουν σε κανονικούς ύψους διακόπτες. Τώρα μπορείτε να το βρείτε και όπως το πήρατε εγώ, στους 35 ευρώ και στην εκτός αγορά λέω, συγγνώμη,
σε σκρουτζομάγαρο όπως το λέμε συνήθως, αλλά προσέξτε, εκεί δεν θα είναι από επίσημη εισαγωγή, οπότε δεν θα έχετε τα εναλλακτικά ελληνικούς χαρακτήρες στα πληκτρολόγια. Βλέπετε εδώ έχουμε το ε, το ευρώ, το δέλτα, το φι κτλ. Εκεί λοιπόν θα το πάρετε εισαγωγή το κανονικό το πληκτρολόγιο, οπότε θα έχετε μόνο το αγγλικό πληκτρολόγιο. Εμένα προσωπικά δεν με πειράζει, βλέπετε το δικό μου δεν έχει ελληνικούς χαρακτήρες. Εδώ για το συγκεκριμένο άτομο θέλαμε να είναι full κομπλέ με την εγγύησή του, αντιπροσωπεία, στα πάντα, και όπως είπαμε το πιο βασικό να είναι αδόρυβο. Λοιπόν, οπότε αυτά, δεν έχω να πω κάτι παραπάνω. Πολύ καλό, σε καλή τιμή μπορώ να πω για Logitech. Το πήραμε κάτω από 40 ευρώ και εσείς μπορείτε να το βρείτε στην ίδια τιμή. Θα σας βάλω εγώ ένα-δυο link έτσι, αν σας ενδιαφέρει να μπορείτε να το βρείτε. Οπότε, αν σας άρεσε το βίντεο, ένα like, ένα subscribe αν δεν είστε συνδρομητές, και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.